Ελπίσα πεπισμένων ασθενών συμμαχία, λυπωμένων χαρά και αντίληψη, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως εξυπήν σου καταξίαν δινήσομαι τους αμέτρους ηκτήρμους το δέσποινα τους την εμήν πάντοτε ψυχήν, δεινοσπυρουμένην ως είδωτερ ιδροσίσαντας, αλότης της προνοίας και της ευεργεσίας, εις αυτόν ως αυτός παραπήλαυσαν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευχαριστός βόση, χαίρε Μητροπάρχανε, χαίρε Θεόνυμφε, χαίρε Θεία Σκέπη, χαίρε όπλων και τείχος απόρθητον, χαίρε προστασία και βοήθε και σωτηρία των υπέρος ρεπόντων εκ πιστεώς. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ημίσουντες με μάτιν, βέλεμνα και ξύφη και λάκωνη θρέπησαν και επιζητούσι το Παναθλίον σώμας παράξε μου και καταβιβάσε προς γυναγνήν επιζητούσι, αλεκτούτων προφθάσας σώσον με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, από πάσης ανάγκης θλίψεως και νόσου και βλάβης με λύτρωσε, και της η δυνάμει εν τη σκέπη σου φύλαξον άτρωτον.